Σε καλά, λίγο, για... κυρίες και κύριοι, θα δείτε μία άλλη υπόθεση η οποία σοκάρει. Πάω να αλλάξουμε το τίτλο μας. Σε πολύ λίγο. Κόρη πρώην υπουργού. Και να βλέπουμε το τίτλο. Σε λίγο. Κόρη πρώην υπουργού έζησε μαρτυρικές στιγμές στα χέρια συντρόφου της, την οποία χτυπούσε και την είχε σωμηρία ο σύντροφός της. Πρώην υπουργός. Ένα θέμα το οποίο βλέπουμε ότι η βία στη γυναίκα συνεχίζεται από πολλούς ψευτονταΐδες. Πόση ανομαλία υπάρχει. Ξαναλέμε, σε λίγο θα σας πούμε πώς είχε σώσει ο υπουργός την κόρη του. Ο υπουργός, κορυφαίος υπουργός. Πραγματικά κορυφαίος υπουργός. Πήρε την κατάσταση στα χέρια του. Για να σώσει το κοριτσάκι του. Για να σώσει την κόρη του. Όπου σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες που είναι αναμφισβήτητο το ρεπορτάζ μας, αναμφισβήτητο το ρεπορτάζ μας, έζησε μαύρες στιγμές στα χέρια του συντρόφου της. Πάμε πρώτα όμως, να δώσουμε στους φίλους τηλεθεατές, επειδή η κακοκαιρία συνεχίζεται, πάρα πολύ κρύο έξω, σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά ερχόμαστε να δούμε τον τίτλο μας με την υπόθεση της κόρης πρώην κορυφαίου υπουργού, όπου ο σύντροφος του κοριτσιού την κακοποιούσε και την είχε σε ομηρία. Δεν την άφηνε να έχει επικοινωνία με την οικογένειά της. Σε απελπισία ο πατέρας έκανε ντου στο διαμέρισμα. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Μία υπόθεση η οποία φέρνουμε στο φως δημοσιότητας με αφορμή τις κακοποιημένες γυναίκες, τις κακοποιημένες γυναίκες. Κορίτσια τα οποία ήθελαν να ζήσουν τον έρωτά τους δίπλα σε ανθρώπους που πίστεψαν και αγάπησαν και έπεσαν θύματα. Θύμα λοιπόν ενός τέτοιου έρωτα έπεσε και η κόρη ενός πρώην κορυφαίου υπουργού πριν αρκετό καιρό. Η κόρη είναι ένα πολύ όμορφο κορίτσι. Έτσι. Ερωτεύτηκε ένα πολύ γνωστό γόη των Αθηνών, επιχειρηματία, ο οποίος της υποσχέθηκε, φίλε, με ήταν πράγματα, γνωστός, ήταν γνωστός και για τις σχέσεις του με διάσημες Ελληνίδες. Την ερωτεύτηκε, τον ερωτεύτηκε, όλα με λιγάλα στην αρχή, μέχρι που οι γονείς, ο υπουργός, η σύζυγός του και η υπόλοιπη οικογένεια διαπιστώνουν ότι το κορίτσι ένα βράδυ είναι εξαφανισμένο το σπίτι. Το ένα βράδυ είναι δύο. Να παίρνει τηλέφωνα, λέει, δεν θα σας μιλήσω, δεν μπορώ να σας μιλήσω. Και εκεί λοιπόν αρχίζει ένας κεκαιώνας. Το κορίτσι να είναι όμηρο του συντρόφου της, να μην την αφήνει να έχει καμία επικοινωνία με την οικογένεια, καμία επικοινωνία με τους φίλους της και να μην αφήσει, για να μην την αφήνει να βγει έξω από το διαμέρισμα, από το χώρο που έμενα. Συμπλήρωσε και εσύ. Τι να συμπλήρωσε, ρε φίλε, που είπες ουσιαστικά όλο το ρεπορτάζ. Το κορίτσι αυτό πράγματι είναι ένα νεαρό κορίτσι το οποίο φιλότεχνο ήθελε να ασχοληθεί με το τραγούδι. Βρέθηκε μπροστά της αυτός ο άνθρωπος, της υποσχέθηκε πολλά και έτσι καταλήξαμε σε αυτό το σημείο όπου αναγκάστηκε τελικά ο υπουργός εκεί, λοιπόν, να παρέμβει. Εκεί λοιπόν είχαμε την παρέμβαση του υπουργού. Έτσι. Όταν έλεπε ότι πέρναγε ο καιρός. Πέραγαν οι μέρες μα. Δεν εμφανίζονταν στο σπίτι το και κορίτσι, το παιδί του δεν απάντα για τα τηλέφωνά της. Να παίρνε τον σύντροφο στο τηλέφωνο που τον γνώριζαν και λένε τι γίνεται, λέει, δεν θέλει να σας μιλήσει. Το παρακαλάγανε στο τέλος. Η αλήθεια ήταν άλλη. Ότι ο συγκεκριμένος είχε σιωμηρία το κορίτσι
παράνομη παρακράτηση. Κράτηση. Είχαμε παρακράτηση. Βέβαια, πεζοβάλλω το ποινικό αντίκημα. Όπου ο πατέρας. Αντέδρασε με ανθρώπους δικούς του έκανε ντου στο σπίτι στο οποίο έμενε ο επιχειρηματίας και κρατούσε παρανόμω την κόρη του, έσπασε την πόρτα και μπήκε μέσα και πήρε το παιδί του. Ένα θέμα το οποίο δεν ανακατεύτηκε η ελληνική αστυνομία, να πούμε. Όχι. Για να μην δημιουργηθεί πολιτικό σκάνδαλο και σάλος για να προστατευτεί το παιδί. Ο πατέρας ο συγκεκριμένος και η οικογένειά του πέρασαν Γολγοθά. Πολύ μήνο. Το ίδιο Γολγοθά πέρασε και το κορίτσι. Και αυτό εδώ το θέμα το βγάζουμε για ποιο λόγο. Για να χτυπήσουμε το καμπανάκι ώστε να προστατεύεται περισσότερο και τα παιδιά σας που ο συγκεκριμένος γονέας ήταν πάντα στο πλευρό του παιδιού του. Και τα παιδιά, και τα στόματα, και τα παιδιά να ανοίξουν τα μάτια τους. Ναι, δεν ακούνε κανένα. Να είναι προσεκτικά, να ακούν και τους γονείς τους όταν πρέπει. Έτσι, μπράβο. Γιατί ο συγκεκριμένος πατέρας είναι πατέρας με κεφαλαίο τοπί. Με κεφαλαία γράμματα. Να μην υπάρχει χαλαρότητα. Ένας άνθρωπος ο οποίος στηρίζει την οικογένειά του, τα παιδιά του. Ένας οικογενειάρχης πρότυπος συγκεκριμένος πρώην υπουργός. Ο οποίος βρέθηκε σε μια κατάσταση απόγνωσης, ξαναλέω, χρησιμοποιώντας δικούς του ανθρώπους, και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε, να μπουκάρουν στο σπίτι, να σπάνε την πόρτα, για να πάρουν πίσω το κορίτσι στο σπίτι. Καλή είναι η δημοκρατία για την οικογένεια, αλλά χρειάζεται μέτρο. Ότι το κορίτσι βρισκόταν σε ομηρία. Και είναι μεγάλος εφιάλτης για γονείς, μεγάλος εφιάλτης για τους πατεράδες, τις μητέρες, τις οικογένειες, να μην ξέρουν τι μπορεί να ξημερώσει το παιδί τους την αυριανή ημέρα. Και όταν το παιδί τους πιστεύει σε έναν άνθρωπο για να συνεχίσει την πορεία της ζωής και βλέπει ότι όλα αυτά καταραίουν και βρίσκεται κάτω από αυτές τις συνθήκες το παιδί τους, ο γονιός τρελαίνεται. Μετά λένε παπά βοήθεια, αλλά... Το θέμα είναι, εδώ σας ξαναλέω, δεν ακούνε. Εάν ο πατέρας δεν έπαιρνε την απόφαση να κάνει το ντου στο σπίτι το συγκεκριμένο, δεν ξέρουμε και ποια θα ήταν και η κατάληξη με το κορίτσι. Προς Θεού δεν προτρέπουμε κανέναν να λειτουργήσει το ίδιο. Η αστυνομία λύνει τις υποθέσεις μια χαρά, αλλά ο συγκεκριμένος προκειμένου πραγματικά να προφυλάξει και το όνομα της οικογένειάς του, γιατί όπως είπες είναι ένας αστοργικός πατέρας και οικογενειάρχης. Οικογενειάρχης, να πούμε αυτό. Πρότυπο, δεν είναι κανένας αλυτάμπουρας. Έτσι. Ένας οικογενειάρχης άνθρωπος είναι. Ευτυχώς... Είναι παλιάς κοπής πολιτικός, παρότι δεν είναι και τόσο μεγάλος. Και ευτυχώς που σύμφωνα με όσα λέτε εσείς, είχε και τσακανό ο άνθρωπος και επενέβη ο ίδιος. Πατέρας, είναι πατέρας. Και μπορεί να τράβαγε και πολύ καιρό το μαρτύριο αυτό, έτσι. Του ανέβηκε η θερμοκρασία, ανέβηκε και πήγε και σπάσε την πόρτα και μπήκε μέσα με τους ανθρώπους του και πήρε το παιδί του πίσω. Δεν πείραξε τον άλλονα για να τα βάλουμε όλα στη θέση του. Όχι, θα το πούμε αυτό. Έτσι. Πήγε μόνο να πάρει το παιδί του. Να πάρει το παιδί του. Και αυτά τα οποία μας λένε άνθρωποι του περιβάλλοντος της οικογένειας. Την αγκαλιά που έκανε το κορίτσι στον πατέρα και τα κλάματα δεν περιγράφονται. Φαντάσου που είχε φτάσει, Φίλιππε, η υπομονή του. Το κοριτσάκι, η κοπέλα, η νεαρή γυναίκα, μόλις είδε τον πατέρα της να μπαίνει μέσα στο σπίτι το συγκεκριμένο το επιχειρηματία, είδε σωτήρα της. Το πώς λυτρώθηκε και το πώς ένιωσε. Γιατί τη σώσανε. Πόσο χειριστικοί μπορούν να γίνουν κάποιοι άνθρωποι που μπορούν να πείσουν ένα παιδί να μείνει κλειδωμένο μέσα σε ένα δωμάτιο για να χρειαστεί να πάει ο πατέρας να σπάσει την πόρτα να μπει μέσα και να πάρει το παιδί του. Είναι ένα τρελό. Έχουμε κάποια άλλη πληροφορία, κυρία συναδέλφισσα, το κοντρόλ. Για το συγκεκριμένο, κάτι που έχουμε ξεχάσει να πούμε για το συγκεκριμένο θέμα. Τα έχουμε πει όλα. Εκτός από μία λεπτομέρεια, η οποία αν υποθεί τηλεοπτικά,
θα είναι σαν να έχουμε προδώσει το πρόσωπο του πρώην κορυφαίου υπουργού. Και μένουμε εδώ. Πάμε τώρα. Πάμε τώρα.